Είμαστε στο Κολέγιο Αθηνών, στο πρώτο κινηματογραφικό φεστιβάλ αφιερωμένο στις δραστηριότητες περιπέτειας, στις αθλητικές δραστηριότητες περιπέτειας. Μια ιδέα η οποία προέκυψε μέσα από την αγάπη μας για αυτές τις δραστηριότητες. Θέλαμε με κάθε τρόπο να δείξουμε στον κόσμο ότι όλες αυτές τις δραστηριότητες, όπως και εσύ ίδια ξέρεις, και το σερφ και το σκι και η αναρρίχηση, είναι πράγματα τα οποία κάποιος μπορεί να απολαύσει στην Ελλάδα και μπορεί να τα απολαύσει σε μεγαλύτερο βαθμό, θα έλεγα, από τα περισσότερα μέρη του κόσμου. Στόχος μας είναι, όσο περνάει ο καιρός, να ενισχύουμε την κινηματογραφική βιομηχανία περιπέτειας της Ελλάδας, να έχουμε κάθε χρόνο όλο και περισσότερες ελληνικές παραγωγές. Και νιώθεις αμέσως μία έξαψη, μία έλξη για το καγιάκ στην Ελλάδα. If one of you haven't skied here in Greece, it's at least as good as it is in Austria or somewhere in the Alps. So just don't skip it anymore. Thank you very much.